ψάχνει να κυλήσει, το σκέφτομαι να γίνει. Σε μεγάλο θλίψη. Είναι λοιπόν ένας τύπος, Γιάννη μου, ο οποίος έχει ψιλικατζίδικο και με την οικονομική κρίση δεν δουλεύει καθόλου καλά, τίποτα. Δεν πατάει πελάτης. Και έχει απελπιστεί ο άνθρωπος. Εκεί που είναι απελπισμένος και σκέφτεται πώς να αυτοκτονήσει, δεν έχει άλλη διέξοδο, ανοίγουν οι ουρανοί και ακούγεται μια βροντώδης, στομφώδης φωνή από πάνω. Πούλα! Λέει, ας το δοκιμάσω κι αυτό. Πρέπει μια αγγελία στην εφημερίδα ότι πωλείται ψιλικατζίδικο. Έπρεπε δηλαδή να ακούσει φωνή από το υπερπέρα του λέει πούλα. Για να πουλήσει μια επιχείρηση που για λόγους οικονομίας στον εκδότη. Μήπως του είπε κούλα. Όχι, του είπε πούλα σίγουρα. Βάζει λοιπόν αγγελία με το που κυκλοφορεί η εφημερίδα την άλλη μέρα. Τσουπ, μπαίνει μέσα ένας τύπος, λέει το πουλάτε το μαγαζί. Λέει αυτός ναι. Και πόσο το πουλάτε? Η φωνή 50. Λέει 50.000, ό,τι πρέπει τα έχω και πάνω μου να στα δώσω να κάνω με τα χαρτιά από όπου ευκαιρία. Τι ωραία, δεν πιστεύει στην τύχη το τύπος. Βγαίνει από το μαγαζί έχοντας πουλήσει μόλις έχω πάει 50.000, η φωνή καζίνο. Καζίνο. Ξέρεις τι με στεναχωρεί τώρα στην εξέλιξη? Ότι εξελίσσεται ωραία, αυτό με στεναχωρεί. Ό,τι αρχίζει ωραία τελειώνει με πόνο. Αυτό ακριβώς. Αυτό ακριβώς, εκεί ήθελα να καταλήξω. Λοιπόν, φτάνει στο καζίνο, η φωνή Blackjack. Πηγαίνει στο τραπέζι, δεν έχει παίξει τώρα. Πηγαίνει στο τραπέζι του Blackjack, ζητάει ένα φίλο, του δίνει 10. Η φωνή από πάνω, όλα. Όλα και τα 50. Όλα. Τα ποντάρει και τα 50.000 στο δεκάρικο. Του έρχεται φίλο 7. Πω ρε. Το 17 τώρα τι κάνω το 17. Τι θα ακούσω? Τράβα κι άλλο. Από 17. Ένα φίλο ακόμα σας παρακαλώ, του έρχεται 2. 19. Πω 19 την ήπια τώρα. Τι κάνουμε? Μπορεί να έχει αυτό. Τράβα κι άλλο. Το 19. Τράβα κι άλλο σου λέω. Τραβάει κι άλλο χαρτί. Του έρχεται κι άλλο διάρρη 21. Ακούγεται τη φωνή. Πω δεν σε πιστεύω ρε κολόφαρδε. Με έχασε με κύριε. Παιδιά, σημειώστε την ημερομηνία σήμερα. Τι μέρα είναι? 2 του μηνός. Γελάνε σοβαρά, δεν παριστάνουν, αλήθεια. Είναι 2 του μηνός. Φεβρουαρίου. 2 Φεβρουαρίου του 2011, κυρίες και κύριοι. Μήπως θα σταματήσουμε σήμερα, να το τελειώσουμε σήμερα το έργο. Κάτι δεν πάρα πολύ ωραίο. Μπράβο. Έχεις παλιάρα. Έχεις παλιάρα. Ζήγεψες άδεια. Είμαι